Και πάμε στην τελευταία ενότητα της εκπομπής. Μια ενότητα που όλοι την περιμένατε. Μιλάμε για τον διαγωνισμό μας κιόλας. Δείξατε καταπληκτικό ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο βιβλίο. Είναι ένα υπέροχο βιβλίο και θέλουμε σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε και πάρα πολύ τη συγγραφέα που θα μας τα κάνει και δώρο. Έχουμε λοιπόν στη τηλεφωνική μας γραμμή την κυρία Μπουρίκα Γερακίνα, την συγγραφέα του βιβλίου «Έτσι το έγραψαν οι μοίρες». Κυρία Μπουρίκα, καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συνέντευξή σας στην εκπομπή μας και για το χρόνο που μας διαθέτετε. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία και σας. καλή χρονιά παρεπιπτόντος. Φυσικά, ναι, υπέροχη να είναι. Υπέροχη να είναι, δύσκολα ξεκίνησε βέβαια. Θέλω λίγο να πιάσουμε... Ό,τι ξεκινάει δύσκολα, ναι, τελειώνει ωραία. Αλήθεια? Συνήθως έτσι γίνεται. Μακάρι να είναι έτσι. Ας περιμένουμε τα καλύτερα. Μακάρι να είναι έτσι και να δούμε το «Έτσι το έγραψαν οι μοίρες». Είναι ένα βιβλίο το οποίο όσοι το διάβασαν και όσους είδα σχόλια κάτω από εκεί έλεγαν ότι τους δίνει πάρα πολύ δυνατές εικόνες. Και όλα ξεκινούν με παράλληλες ίσως ιστορίες. Είναι δύο φίλοι και ένας θησαυρός, είναι μια κοπέλα έγκυος από έναν παράνομο έρωτα, κάπου υπάρχει και η Αυστραλία στην όλη ιστορία και είναι και αληθινή ιστορία, βασίζεται σε αληθινή ιστορία. Πείτε μας μερικά λόγια για το πώς το εμπνευστήκατε. Η ιστορία καταρχάς είναι... Η εξιστόρηση της ιστορίας μάλλον έγινε από ένα φίλο, γιατί είναι μια υπέροχη ιστορία, περίεργη, αλλά όμορφη ταυτόχρονα. Και η πρώτη κουβέντα μας ήταν ότι κάτι τέτοιες ιστορίες είναι ωραίες είτε να γίνονται βιβλία είτε ταινίες. Και αποφασίσαμε αρχικά να γίνει βιβλίο. Εξυμνούνται τα ανθρώπινα πάθη μέσα σε αυτή την ιστορία και υπάρχουν τόσοι χαρακτήρες διαφορετικών ανθρώπων, δεν υπάρχει ο κεντρικός ήρωας, ο ένας, ο μοναδικός που να κινούμαστε γύρω από αυτόν. Είναι τόσοι άνθρωποι που εμπλέκονται σε αυτή την ιστορία που αυτή είναι και η μεγαλύτερη γοητεία της, πιστεύω. Αυτό με γοήτευσε και εμένα ακούγοντάς τη και θέλησα να τη μεταφέρω στο χαρτί. Πρόσωπα δηλαδή που κινούνται γύρω από το ίδιο νήμα και το ξετυλίσσουν. Πάρα πολύ ωραία. Κυρία Μπουρίκα, τελικά μπορεί κάποιος να ξεφύγει, πιστεύετε, από το πεπρωμένο του? Το καθορίζει αυτός, μπορεί να ξεφύγει από κάτι? Κοιτάξτε, πολλές φορές έχουμε να το πω αυταπάτη, ότι οι αποφάσεις που παίρνουμε είναι δικές μας, καθαρές. Δεν έχουμε σκεφτεί ποτέ τι έχει συμβεί τυχαία γύρω μας και μας οδηγεί στο να πάρουμε αυτές τις αποφάσεις. Δηλαδή ποιοι ήταν άνθρωποι που βρέθηκαν στο δρόμο μας, ποιες είναι οι συμπτώσεις που μας οδήγησαν τελικά κάπου. Όπως έχει γίνει και με τους ήρωες αυτού του βιβλίου. Μια ανεξήγητη δύναμη νομίζω μας οδηγεί σε κάποια μέρη που εμείς δεν τα έχουμε φανταστεί πιο πριν. Σίγουρα τη βάση τη βάζουμε εμείς, αλλά όλα αυτά τα γεγονότα που υπάρχουν μέσα στη ζωή μας οδηγούν και σε άλλους δρόμους που κανονικά ίσως να μην τους επιλέγαμε. Είναι αυτό που λέμε πώς το έκανα εγώ αυτό. Σύμπτωση, ατυχία, εμένα μου αρέσει να το λέω μοίρες. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό και η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη θεματολογία γύρω από το συγκεκριμένο ζήτημα. Όπως και πολλές φορές στην ίδια μας τη ζωή αναρωτιόμαστε πόσο τυχαίο ήταν άραγε που γνωρίσαμε έναν άνθρωπο και που έγινε ό,τι έγινε στην υπόλοιπη εξέλιξη. Είναι αλυσιδωτές οι αντιδράσεις. Και καμιά φορά αναρωτιόμαστε, μα πώς το έκανα εγώ αυτό, και αν δεν είχα πάει εκεί δεν θα είχα γνωρίσει τον τάδε ή δεν θα είχε συμβεί. Έτσι ακριβώς. Μια βραδιά ή ένα λεπτό μπορεί να κάνει τη διαφορά στη ζωή μας. Λέμε μπορεί να μου αλλάξει όλη μου τη ζωή, αλλά στην ουσία μπορεί να μην στην άλλαζε, να ήταν αυτό που σου την έφτιαχνε εκείνη τη στιγμή. Ναι. Η αλλαγή δεν είναι απαραίτητο ότι είναι αρνητική. Η αλλαγή μπορεί να μας οδηγήσει και σε κάτι θριαμβευτικό. Οι αρχαίοι Έλληνες το ότι δίναν τόση μεγάλη σημασία στις μοίρες, σε αυτές τις θεότητες, νομίζω δεν είναι τυχαίο. Υπάρχει μια σοφία μέσα σε αυτό που αν το καλοσκεφτούμε σίγουρα ξέραν κάτι παραπάνω από εμάς. Σωστά. Είχαν μεγαλύτερη δύναμη ακόμη και από τους θεούς. Πολύ σωστά, γιατί είχαν και την σοφία μέσα τους και ήταν και ανοιχτοί, όχι σαν και εμάς τώρα που πλέον στην πεζή πραγματικότητα. Η αλήθεια είναι πως δεν έχουμε καθόλου χρόνο να τα σκεφτόμαστε αυτά. Γι' αυτό τέτοια βιβλία η αλήθεια είναι πως και μας προβληματίζουν και μας ταξιδεύουν. Πώς το εξέλαβε, ποια ήταν η αντίδραση του κόσμου, ποια ήταν η αποδοχή του κόσμου προς το βιβλίο, γιατί εγώ τα σχόλια τα είδα, αλλά θέλω να μου πείτε και εσείς. Κοιτάξτε, εγώ είμαι ενθουσιασμένη, γιατί ενώ είναι η πρώτη μου προσπάθεια,
πηγαίνει τόσο καλά, θα βγει και δεύτερη έκδοση σύντομα φυσικά, Και το ευχόμαστε. που εμένα μου έχει ανοίξει τα φτερά μου. Γι' αυτό φυσικά και προχώρησα και παρακάτω. Έχω γράψει και ένα δεύτερο βιβλίο, το οποίο θα βγει την Άνοιξη. Εδώ θα είμαστε και θα τα λέμε, ελπίζω. Ναι, σίγουρα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Καλοτάξιδο Ελπίζω πως είναι θα και είμαι εκείνο. εκεί κοντά σας την επόμενη φορά. Και το ελπίζουμε, γιατί από όσο ξέρω κινούσασταν και στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά θέλω να μάθω τι ήταν αυτό που τελικά ήρθε στη δική σας τη μοίρα και αποφασίσατε να ασχοληθείτε με τη συγγραφή. Γιατί αν δεν κάνω λάθος, πριν ασχολούσασταν με τις πωλήσεις, με τα λογιστικά, με ποιο δηλαδή έτσι πεζές να ασχολήσεις θα έλεγα. Πάντα έγραφα. Τα αυστηρός προσωπικά μου βέβαια. Κάθε έντονη στιγμή της ζωής μου, είτε θετική είτε αρνητική, την αποτύπωνα πάνω σε ένα χαρτί. Μου άρεσε το γράψιμο. Ήταν ένας τρόπος ψυχοθεραπείας. Πολλοί άνθρωποι το κάνουν αυτό. Όταν άκουσα αυτή την ιστορία, επειδή με εγωίτευσε πραγματικά, είπα ας δοκιμάσω. Και δοκίμασα. Η μοίρα με έσπρωξε να κάνω αυτή τη δοκιμή. Αν δεν είχα ακούσει την ιστορία, δεν ξέρω αν θα με είχε συγκινήσει κάτι άλλο ώστε να κάνω αυτή την αρχή. Μάλιστα. Έτσι απλά. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Για να επιστρέψω πίσω στο βιβλίο, εγώ ήθελα να ρωτήσω ότι Βεβαίως. αυτά τα πρόσωπα είπατε ότι βασίζεται σε αληθινή ιστορία. Ναι. Η συγκεκριμένα η Λένα, ο Δημήτρης, ο Φάνης, ο Τόμας, ο Ρόμπερτ και ο Ανδρέας, και είναι τα πρόσωπα τα οποία η ιστορία τους μπλέκεται, όπως και το νήμα, το που γνέθουν οι 3 μοίρες, μπορούμε να πούμε, της αρχαιότητας, οι θεότητες αυτές, και συμβολίζει την ανθρώπινη ζωή. Έτσι και η δική τους η ζωή είναι μπλεγμένη και δεμένη ταυτόχρονα. Και είναι θύματα, και είναι και θύμα των ανθρώπινων παθών. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο. Είναι δύο ιστορίες που ξεκινάνε σε ένα χωριό της Πελοποννήσου την εποχή του εμφυλίου πολέμου. Η πρώτη ιστορία. 2 φίλοι βρίσκουν ένα θησαυρό, τον θάβουν κάπου, όμως αυτός ο θησαυρός δυστυχώς θα μπορούσαμε να πούμε είναι καταραμένος. Όποιος ασχολείται με αυτόν τον θησαυρό παθαίνει κακό. Παράλληλα στο ίδιο χωριό αργότερα, 74-75, υπάρχει αυτός ο ανεκπλήρωτος έρωτας της γυναίκας, ο παράνομος έρωτας μιας γυναίκας με τον άντρα της αδερφής της, ο οποίος την οδηγεί να εγκαταλείψει τα πάντα στην Ελλάδα, γιατί μένει έγκυος από εκείνον. Και εκείνη την εποχή ήταν και ο κατατρεγμός. Ναι. Και να φύγει για πάντα στην Αυστραλία. Μια λύση μακρινή που πολλοί την επιλέγουν. Αυτές οι 2 ιστορίες έχουν άμεση σχέση, η οποία φαίνεται στην πορεία της. Πάντως, κυρία Μπουζίκα, είναι σίγουρο. Εμένα με μάγεψε λίγο και έχω αρχίσει να αναρωτιέμαι. Αυτό ήθελα να πω και εγώ, ότι πρέπει να βγάλετε γρήγορα το δεύτερο βιβλίο, γιατί το πρώτο φαντάζομαι ότι το διαβάσει κάποιος θα το τελειώσει σε 2-3 μέρες, ας πούμε. Αυτό ήταν και πολλοί παραπονιούνται ότι γιατί τελείωσε. Αυτό ήταν και στα σχόλια, έτσι όπως το είπες ακριβώς, ήταν και στα σχόλια ενός εκ των αναγνωστών, ότι το τελείωσα μέσα σε 6 ώρες έγραφε. Δεν το άφησα καθόλου. Μέσα σε 6 ώρες το διάβασα, λέει όλο. Ναι. Δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι με αυτό όταν το ακούω. Είναι βασανιστικά ωραίο. Ναι, η αλήθεια είναι αυτό, ότι δίνει φτερά σε έναν συγγραφέα, το έχουμε δει και με άλλους συγγραφείς. Πώς νιώθετε όταν τελειώνετε ένα βιβλίο? Νιώθετε ότι αποσυνδέεστε από κάτι με το οποίο σαν να συζούσατε τον τελευταίο καιρό που το γράφατε? Υπάρχει, εγώ τουλάχιστον νιώθω μια μελαγχολία. Ναι. Χάνω την παρέα μου εκείνη τη στιγμή, γιατί για πολύ καιρό τα συγκεκριμένα πρόσωπα, οι ήρωες του κάθε βιβλίου είναι η παρέα. Σας συντρόφευαν. Η παρέα μου, ναι. Είναι οι φίλοι μου. Είμαι μέσα στη ζωή τους. Μάλιστα. Κάποιες φορές σε οδηγούν και οι ίδιοι κάπου, πριν προλάβεις να σκεφτείς εσύ κάτι. Είναι μαγικό. Όταν ολοκληρώνεται και την τελευταία σελίδα, δηλαδή αισθανθήκατε μια λύτρωση από όλα, μια ευχάριστη, καταλάβατε πώς το εννοώ, δηλαδή είναι κάτι ωραίο, τελειώνει ένα σίγουρα, πολύ ωραίο ταξίδι. Και ταυτόχρονα μια μελαγχολία του γιατί τελείωσε. Θεσσαλονίκη πότε θα έρθετε? Το αργότερο σύντομα. Είναι η Άνοιξη με το επόμενο βιβλίο? Ναι, πιστεύω πως τότε είναι κάτι προγραμματισμένο. Και εκείνο το βιβλίο βασίζεται σε αληθινή ιστορία, αν μπορείτε να μας πείτε? Εκείνο όχι ακριβώς, είναι κάποια γεγονότα που βασίζονται σε αληθινά γεγονότα, αλλά δεν είναι κάτι από την αρχή ως το τέλος αληθινό. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Κυρία Μπουρίκα, εμείς ευχόμαστε έτσι όπως σας το έγραψε η μοίρα. Καταλάβαμε, μας είπατε λίγο πώς το εμπνευστήκατε και πώς το γράψετε κι εσείς. Το θέμα είναι
Να έχετε πολύ καλή Αυτό, να επιτυχία είναι σε αυτό που καλοτάξιδο. κάνετε. Να είναι Να καλοτάξιδο. είστε καλά, να είστε καλά, να έχετε υπέροχες εκπομπές, βάζετε πολύ ωραία μουσική, έχετε πολύ ωραία θέματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνατε. Εμείς ευχαριστούμε Να είστε για καλά. τα 2 αντίτυπα που θα δώσετε. Ήταν τεράστιο το ενδιαφέρον. Είναι έτσι συγκινητικό πόσο ο κόσμος πραγματικά θέλει ένα βιβλίο και το θεωρεί πολύ καλό δώρο. Και σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την ευκαιρία που μας δώσατε μέσα από την Να εκπομπή. είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Focus 103,6.